Φίλοι μου, τι κάνουμε όταν έχουμε μια ωραία μπλούζα που μας αρέσει, αλλά το μόνο πρόβλημα που έχει είναι ότι έχει ζιβάγκο και μας ενοχλεί? Για όσα άτομα έχουν αυτό το θέμα, πάμε να σας δείξω τον τρόπο πώς μπορούμε να βγάλουμε το ζιβάγκο. Είμαι η Κλόντια και μαζί θα μάθουμε πολλά μυστικά της ραπτικής. Αυτό το ζιβάγκο λοιπόν εδώ θέλουμε να το βγάλουμε γιατί δεν μας αρέσει. Λοιπόν, η πελάτησά μου θέλει εντελώς να βγει το ζιβάγκο, αλλά μπορώ να σας δείξω και έναν άλλον τρόπο, πώς μπορούμε δηλαδή να αφήσουμε λίγο περισσότερα, αν θέλουμε το μισό, αν θέλουμε πιο λίγο από το μισό. Αυτός ο τρόπος είναι δηλαδή ένας τρόπος που μπορούμε να έχουμε το σβάγκο μας μικρότερο από ό,τι είναι. Λοιπόν, πρέπει να βγάλουμε ένα θυλάκι στο σημείο που θέλουμε να είναι το σβάγκο, προσεκτικά να τραβήξουμε την κλωστή, να κόψουμε την κλωστούλα αυτή που βγάζουμε, ώστε να βγουν τα θυλάκια καθαρά. Λοιπόν, σιγά σιγά είναι λίγο δύσκολος τρόπος, τρώει χρόνο, όπως βλέπουμε εδώ τα θυλάκια μας, ένα-ένα πρέπει να φαίνονται τα θυλάκια και πρέπει να τα βγάλουμε γύρω-γύρω από όλο το γιακά. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, είναι λίγο δύσκολος αυτός ο τρόπος, αλλά με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε πάλι το σβάγκο. Βλέπετε πώς φαίνονται εδώ τα θυλάκια. Μπορούμε, όπως έλεγα, να έχουμε το σβάγκο σε μονό, όπως ήταν εξ αρχής. Λοιπόν, αφού έχουμε κάνει γύρω-γύρω όλο το γιακά, τώρα προσπαθούμε από το υπόλοιπο που βγάλαμε να βγάλουμε την κλωστή, ώστε με αυτή την κλωστή να ράψουμε τα θυλάκια, αυτά που έμειναν στο γιακά μας. Αφού περάσουμε την κλωστή στην βελόνα, πάμε να ξεκινήσουμε να πιάσουμε θυλάκι-θυλάκι τον γιακά μας. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχετε το χρόνο να αφιερώσετε σε αυτή τη δουλειά, δηλαδή είναι μια δουλειά που θέλει χρόνο, θέλει ένα πρωινό να ασχοληθείς με το γιακά. Εγώ προσωπικά θα διάλεγα άλλο τρόπο να κάνω τον γιακά μου και αυτόν τον τρόπο θα σας το δείξω τώρα αμέσως. Ο καθένας όμως διαλέγει βάσει στο χρόνο που έχει, που διαθέτει και στη διάθεση που έχει να κάνει, ας πούμε, αυτή τη δουλειά. Βλέπετε ότι μπερδεύεται και η κλωστή, κόβεται εδώ στην περίπτωση μας και οπότε είναι δύσκολο και θέλει πολύ χρόνο. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο τρόπο. Εφόσον έχουμε κόψει στο επιθυμητό μάκρος τον γιακά μας, και εδώ προσοχή, σε αυτό το σχέδιο όταν θέλουμε ο γιακάς να είναι 3 πόντους, θέλουμε να αφήσουμε 6 πόντους περιθώριο, όταν είναι 2 πόντους 4 και ανάλογα. Λοιπόν, γιατί με αυτόν τον τρόπο γίνεται διπλός ο γιακάς, όπως ακριβώς φαίνεται αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, διπλώνουμε τον γιακά και το ράβουμε. Η πελάτησά μου ήθελε στο 1,5 πόντους φάρδος να είναι ο γιακάς, οπότε όπως βλέπετε έχω κάνει στενό το γιακά για την πελάτησά μου. Αλλά εσείς μπορείτε να τα αφήσετε όσους πόντους θέλετε. Σιγά σιγά εδώ θα δούμε και το τελικό αποτέλεσμα. Θα είναι καλό να έχετε και το μαγνήτη για να μην ξεφεύγετε, δηλαδή να γίνει ομοιόμορφα
γύρω-γύρω λιακάς. Και να το αποτέλεσμα, ελπίζω να σας αρέσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά.